Να καλημερίσουμε, επειδή είπαμε ότι ένα από τα βασικά θέματα είναι και όλα όσα λέμε για τα νερά. Ο κύριος Γιώργος Ραντίτσας, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της Ομοσπονδίας της ΕΙΔΑΠ, πρόεδρος του Σωματείου Αποχέτευσης της ΕΙΔΑΠ, στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Ραντίτσα, καλημέρα. Καλή σας μέρα, κύριε Τραπεζιώτη. Καλημέρα, κύριε Μελιγόνη. Καλημέρα σας και τους ακροατές της εκπομπής σας. Τι έχει γίνει τώρα, εχθές στη Βουλή εκεί πέρα θα πούμε το νερό νεράκι. Τι είπε, για να καταλάβει λίγο και ο κόσμος εδώ πέρα, γιατί μας βομβαρδίζουν πληροφορίες. Δουλειά μας είναι των δημοσιογράφων, αλλά ο πολλής κόσμος δεν προλαβαίνει να διαβάσει όλη την επικαιρότητα. Τέλειωσε το θέμα με το νερό? Κοιτάξτε, εχθές εξελίχθηκε η ψηφοφορία στην Βουλή. Είναι από χθες νόμος του κράτους, όπου προβλέπεται η εποπτεία του νερού των υδάτων της χώρας. Περνάει σε μια ρυθμιστική αρχή, την λεγόμενη ρυθμιστική αρχή αποβλήτων ενέργειας και υδάτων, όπου εκεί ουσιαστικά παίχθηκε το τελευταίο έργο για να προχωρήσουμε στην ιδιωτικοποίηση του νερού. Θα έχει έτσι μια αξία να το δούμε έτσι λίγο συνολικά και συνοπτικά. Είναι άλλη μια πράξη ενός δράματος ουσιαστικά αυτό που έγινε χθες, γιατί αν αναλογιστεί κανείς ότι η ιδιωτικοποίηση του νερού έχει ξεκινήσει αρκετά χρόνια πριν, και μιλάω για την πρώτη προσπάθεια που έγινε το 2011 με το πρώτο μνημόνιο να ιδιωτικοποιηθούν τα πάντα, έτσι είχε στοχοποιηθεί και το νερό με την μεταφορά των μετοχών της ΕΙΔΑΠ και της ΕΙΑΦ στο ΤΑΙΠΕΔ, όπου και εκείνη την περίοδο το συνδικάτο, πολίτες, εργαζόμενοι αντιδράσαμε και στον δρόμο αλλά και στις αίθουσες των δικαστηρίων. Να μην σας κουράζουν πολλές πληροφορίες, έγινε προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας, η οποία βγήκε το 2014 θετική, όπου το Συμβούλιο της Επικρατείας είπε ότι δεν μπορεί να ιδιωτικοποιηθεί το νερό στο τελείο συνοπτικά. Επέμεινε η πολιτεία την επόμενη περίοδο με υπαγωγή των μετοχών, μεταφορά των μετοχών στο υπερταμείο. Ξανά οι εργαζόμενοι, αντιδράσεις, κινητοποιήσεις, πάλι στο Συμβούλιο της Επικρατείας, νέες αποφάσεις, όπου ουσιαστικά οι αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας είπαν ότι δεν έχει ισχύ το υπερταμείο για την ΕΙΔΑΠ. Δεν μπορεί να ιδιωτικοποιηθεί το νερό, έβαλε φρένο. Εκ νέου η πολιτεία, και μάλιστα το έκανε με έναν πολύ άκομψο τρόπο, ήρθε το καλοκαίρι του 2022 τον Ιούλιο, και ενώ είχε στριμωχτεί από τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας στο Καναβάτσο, όπως συνηθίζω να λέω, ήρθε και παρέσυρε το νομοθετικό σώμα σε μια εκτροπή αντισυνταγματική, νομοθέτησε το καλοκαίρι του 2022, που και εκεί αντιδράσαμε, κάναμε και παρεμβάσεις στην Διακή Επιτροπή να αναδείξουμε το ζήτημα. Έφερε νέο νόμο που ουσιαστικά από την πίσω πόρτα νομιμοποίησε το υπερταμείο, ξαναμετέφερε τις μετοχές της ΕΙΔΑΠ και της ΕΙΑΦ. Ωραία. Κύριε Ραντίτσα, επειδή είναι πολύ μεγάλο το θέμα και είναι κρίσιμο και χρήσιμο να το συζητήσουμε, θα θέλαμε να κάνουμε ένα διάλειμμα για τις διαφημίσεις, για το δελτίο ειδήσεων, και να επανέλθουμε αμέσως μετά για να το ανοίξουμε λίγο περισσότερο, γιατί αξίζει. Όχι αξίζει, είναι... Μην περάσει στα ψηλά. 5 λεπτά υπομονή αν μπορείτε να κάνετε. Αν μπορείτε 5 λεπτά. Ευχαριστούμε. Θα σας ξαναπάρουμε. Θα πούμε από ό,τι φαίνεται, και καλεσμένος εδώ στο κόκκινο ήταν νωρίτερα και είναι τώρα πάλι στον αέρα ο κ. Γιώργος Ραντίτσας, μέλος Εκτελεστικής Επιτροπής Ομοσπονδίας της ΕΙΔΑΠ και πρόεδρος Σωματείου Αποχέτευσης της Εταιρείας Ίδρευσης. Κύριε Ραντίτσα, καλημέρα και πάλι. Καλημέρα και πάλι. Γίνονται πάντως οι δουλίτσες εν κρυπτό. Εμένα με προβληματίζει και ο τρόπος με τον οποίο έχει γίνει όλη αυτή η ιστορία και η διστακτικότητα με την οποία, η απροθυμία, να το πω έτσι, από την γαλάζια κοινοβουλευτική ομάδα να υποστηρίξει το πολυνομοσχέδιο. Λιγότερα από 20 πήραν το λόγο σε σύγκριση με τους 46 της αντιπολίτευσης που μίλησαν για αυτό. Σαν να μην νιώθουν πολύ άβολα, αλλά την προχωράνε όμως τη δουλειά, έτσι. Την προχώρησαν μάλλον, την τέλειωσαν. Εμένα θα μου επιτρέψετε να πω ότι ήταν, κατά τη δική μου την άποψη, μια μεθόδευση. Θέλησαν να είναι όσο λιγότεροι ομιλητές για να γίνει η διαδικασία όσο δυνατόν πιο γρήγορα και να περάσει με fast track διαδικασίες. Τουλάχιστον η ενημέρωση που είχαμε εμείς, όσο μπορούσαμε να έχουμε της διαδικασίας, ήταν θα το τελειώσουν το Δευτέρα το βράδυ. Και για αυτόν τον λόγο, ενώ τα συνδικάτα προγραμματίζαμε κινητοποιήσεις, οι οποίες έγιναν τελικά, αλλά προγραμματιζόντουσαν για την Τρίτη ή για την Τετάρτη. Τελικά ανατράψαν όλοι οι σχεδιασμοί μας, βρεθήκαμε έξω από το Κοινοβούλιο, βέβαια βρεθήκαμε και μέσα, προσπαθώντας να αναζητήσουμε και να χτίσουμε συμμαχίες με τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Τέλος πάντων, βρεθήκαμε στο δρόμο το απόγευμα το μεσημέρι της Δευτέρας.
Γι' αυτό το λόγο λοιπόν ήταν λίγοι ομιλητές, θεωρώ ότι ήξεραν τι έκαναν, ήθελαν να το περάσουν όπως και το έκαναν. Τώρα, αυτό που ακούγεται ως υπερασπιστική γραμμή της ρύθμισης που πέρασε χθες από τη Βουλή, και να κλείσουμε με αυτό, κύριε Ραντίτσα, αν θέλετε, είναι το εξής. Λένε πολλοί ότι η ρυθμιστική αρχή αποβλήτων και υδάτων κλπ. Δεν σημαίνει ότι θα ρυθμίζει τις τιμές μεταξύ των ιδιωτών, αλλά ότι επειδή η κάθε περιφέρεια, η κάθε ΔΕΙΑΦ κλπ. Έχει διαφορετικές τιμές, θα υπάρχει μια αρχή η οποία θα παρεμβαίνει, ας πούμε, και θα λέει γιατί η περιφέρεια Καρδίτσας έχει πιο ακριβά το νερό από την Λάρισα και από τα Τρίκαλα, και θα μπαίνουν και πρόστιμα. Γιατί δεν σας καλύπτει αυτό το επιχείρημα? Θέλετε λίγο να μας εξηγήσετε? Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα αφήγημα που έχει το Υπουργείο για να φέρει το νομοθέτημα αυτό για να μας εφαρμόσει την ρυθμιστική αρχή αποβλήτων και ενέργειας και υδάτων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πριν πω όμως αυτό, θα ήθελα έτσι να μου δώσετε πολύ λίγο χρόνο. Να πούμε ότι η προσπάθεια που έκανε η κυβέρνηση, χωρίς να έχει καμία μνημονιακή υποχρέωση, η συνταγματική εκτροπή στην οποία υπέπεσε το νομοθετικό σώμα το καλοκαίρι του 2022 με τον νόμο 4964, όπου εκεί από την πίσω πόρτα μετέφερε τη μετοχή σε ΕΔΑ πίσω στο υπερταμείο, ήρθε προχθές πραγματικά και όχι σχήμα λόγου, εκ νέου το Συμβούλιο της Επικρατείας και η Επιτροπή Πριμής Συμμόρφωσης, και αποφάθηκε ότι τελικά ήταν αντισυνταγματικό αυτό που έκαναν, δεν σεβάστηκαν τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας και δίνει χρόνο deadline έως 6 μήνες στην κυβέρνηση να επιστρέψει τις μετοχές της ΕΙΔΑΠ και της ΕΙΑΦ στο Υπουργείο Οικονομικών. Εδώ καταλαβαίνετε για σπασμωδικές κινήσεις της κυβέρνησης που κατά τη δική μας την άποψη ξεπληρώνει κάποια γραμμάτια. Τώρα, να πάω πολύ γρήγορα σε τι σημαίνει η ρυθμιστική αρχή ενέργειας, γιατί εμείς θα διαδίδουμε και γιατί θεωρούμε ότι είναι αφήγημα αυτό που μόλις περιγράψατε, διότι παγκοσμίως και στη χώρα μας φυσικά, οι ρυθμιστικές αρχές απαιτούνται όταν υπάρχει ένα προϊόν το οποίο είναι στην ελεύθερη αγορά. Από εκεί έχουμε παρόχους, ιδιώτες ή και άλλους και προκειμένου και με δημόσιο ρυθμιστικό καθεστώς, οι οποίοι εμπορεύονται ένα εμπορικό προϊόν και θα πρέπει να υπάρχει μια ρυθμιστική αρχή που θα βάζει τους κανόνες. Εδώ όμως, και γι' αυτό ήταν και ο λόγος που προβλέφθηκαν στο πρώτο μνημόνιο και συνεχίζουν. Έχουν αλλάξει πράγματα όμως. Το νερό απαγορεύεται, έχει ομολογήσει 6 φορές σήμερα το Συμβούλιο της Επικρατείας και λέει ότι το νερό δεν είναι εμπορικό προϊόν, δεν μπορείς να το έχεις στην ελεύθερη αγορά, άρα δεν έχεις λόγο και αιτία να υπάρχει αυτή η ρυθμιστική αρχή. Και μάλιστα και κλείνω με αυτό, όσο αφορά τις φωνές δικές μας περί αντισυνταγματικότητας και εκτροπής του νομοθετικού σώματος, μέχρι προχθές μπορεί να ήταν ενδεχομένως η κινδυνολογία και κάποια συνδικαλιστική υπερβολή από την πλευρά τη δική μας. Από προχθές όμως είναι με τη σφραγίδα του Συμβουλίου της Επικρατείας ότι η κυβέρνηση αυτή, χωρίς να έχει μνημονιακές υποχρεώσεις, κινείται αντισυνταγματικά, δεν δείχνει πλέον κανένα σεβασμό στην δικαστική εξουσία. Η εκτελεστική εξουσία δεν σέβεται την δικαστική. Μάλιστα. Κύριε Ραντίτσα, να σας ευχαριστήσουμε. Ευχαριστούμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Καλημέρα.